Άρα κύριε Αποστόλη. Άρα κύριε Αποστόλη, τι μας έκανες. Τώρα πρέπει να ψηφίσουμε καινούριο πρόεδρο. Δεν χρειάζεται να βγάλουμε καινούριο πρόεδρο. Υπάρχει αντιπρόεδρος. Εγώ. Ναι, μαύρο τσουκαλέι. Μην αφήσετε να πέσει τίποτα κάτω. Αλλά να μου πεις, εδώ έκανε το γιο σου αρχηγό στην ομάδα. Τι έκανε ο γιος του? Ο γιος να κοιτάει μπροστά, μην πέσει στο φέρετρο. Αλλά αυτή τη φορά για το ποιος θα γίνει πρόεδρος στην ομάδα θα το αποφασίσει ο κόσμος της ομάδας. Θα κάνουμε εκλογές. Εκλογές θέλει ο κόλος σου. Εκλογές θα κάνουμε. Λοιπόν, βάζω υποψηφιότητα. Και εγώ βάζω. Εσύ τώρα δεν θα έχεις καιρό για τέτοια. Θα αλλάζεις πάνες. Τι είπε. Εσύ δεν θα προλαβαίνεις. Θα αλλάζεις πάνες. Καλά πες του, δεν θα αλλάζω εγώ πάνες. Δεν θα αλλάζει αυτός πάνες. Ποιος θα αλλάζει? Ποιος θα αλλάζει? Εκείνος. Εκείνος λέει. Γιατί εγώ? Γιατί αυτός? Μου τα είπε η Βίκη χθες, την έπριξα. Δεν είναι εκείνη η έγκυος, η Ελένη είναι. Τι είναι η Ελένη? Δεν τρέπεσαι, ακόμα δεν παντρευτήκατε. Σε τύλιξε! Πούς! Η Ελένη. Αχρήστη. Τι είναι αυτό? Εσύ, πού το βρήκες αυτό? Πήγαινε το πίσω αμέσως. Όχι πριν δούμε τι φέρουν στο σπίτι μας αυτές οι μπακατρέλες. Για αυτό δεν είναι σωστό. Τι το κάνουν αυτό? Το φοράνε ρε βλάκα. Πω πω. Ελάτε ρε εσείς, θα γίνουμε ρεζίλ. Θα μπει κανένας μέσα και θα γίνουμε ρεζίλ. Αγόρια μου. Αγόρια μου, δεν ξέρετε πόσο περήφανο με έχετε κάνει. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένος. Οι αδερφές σας. Ναι. Για αυτές μιλάγαμε τώρα, είναι πολύ καλές. Καταπληκτικές καταπληκτικές. Ναι, πραγματικά με έχετε κάνει πάρα πολύ περήφανο. Είμαι πολύ συγκινημένος και θέλω να ξέρετε. Γιατί έχετε μαρμαρώσει έτσι, αγόρια μου? Τι είναι αυτό, ρε? Τίποτα. Τι είναι αυτό? Για κάντε έτσι τα χέρια σας εσείς, να δω. Σηκώστε τα χέρια σας κι εσείς. Δεν τρέπεστε να έχετε τρελαθεί τον αδελφό σας στα βρακιά? Συγγνώμη, μήπως είδατε μια τσάντα? Ναι, φέρε την τσάντα εσύ. Εδώ πρέπει να είναι τσάντα. Είναι τα είχαν τα παιδιά και παίζανε, δεν μπερδευτήκαν, τους έκαναν τύπος τα χρώματα τα παπαγαλιά και κάναν διάφορα. Καλόν ύπνο. Θα σας σκοτώσω, ρε, θα μας περάσουν για ανώμαλους. Θα πει Ελένη, γράφω. Θα πει Ελένη. Είναι να εξαρτηθώ και έρχομαι. Δεν ξεκουμπώνει αυτό το φερμουάρ. Είναι πολύ δύσκολο αυτό το φερμουάρ να ανοίξει. Άστο. Δεν είναι εύκολο αυτό το φερμουάρ. Ήταν πολύ εύκολο τελικά αυτό το φερμουάρ. Μπαμπά. Πλακώσανε εκεί οι πεζοναύτες. Έτσι και το ξανακάνεις θα σε βάλω να το φας. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Δεν θα το ξανακάνω ποτέ. Μπράβο. Να φύγω τώρα. Να φύγεις. Τι είναι πράσινο και ξαφνικά γίνεται κόκκινο? Τι είναι? Ένας βάτραχος στο μίξερ. Πολύ χιούμορ έχει αυτό το παιδί. Είναι σαν και εμένα. Έτσι ξεκίνησα κι εγώ. Με ανέκδοτο του Μπόμπου. Κι είδες που έφτασα. Αν δεν το βλέπω. Χθες βράδυ το εννοούσες ή μιλούσε το κρασί? Μιλούσε το κρασί. Αμάν πια αυτοί οι άντρες. Πρώτα σου βάζουν χέρι και μετά κάνουν τους αδιάφορους. Τι λέει? Τρώω τώρα. Εσύ Διονύση, στα αγόρια. Στα αγόρια αρέσει ό,τι συνήθως αρέσει στα αγόρια. Δηλαδή βλέπουν πολύ τηλεόραση, αλλά ειδικά προγράμματα. Βας, Κάτμαν και κυρίως τηλεόραση. Και το άλλο που λέει και εδώ και το βιβλίο, δεν τα χαϊδεύω αρκετά τα παιδιά. Πρέπει να τα χαϊδεύω περισσότερο. Ναι, κάντα μας τώρα και αδελφούλες. Τέλος πάντων, έρχεται ο φίλος μου αυτό το Σαββατοκυριακό. Ναι, μπράβο. Ναι, και θέλω να μάθω αν μπορεί να έρθει να μείνει σπίτι. Κοίτα να δεις. Πρέπει να το συζητήσω με τη μητέρα σου. Η μαμά το πρότεινε. Εγώ είπα να βρούμε μια πανσιόν ή κάτι άλλο φτηνό, αλλά εκείνη είπε ότι μπορεί να έρθει να μείνει σπίτι. Αν δηλαδή και εσύ συμφωνείς. Κοίτα, αφού είπε η μαμά ναι, να το ξανασυζητήσουμε. Τι είπε αυτή? Ότι κάνουμε πολύ θετικά βήματα στον τομέα της συζήτησης. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις με την πύρα εκεί? Τι είναι κιόλας? Ποιος παντρεύεται? Εσύ, αλλά το κρατάγαμε για έκπληξη. Ρε, πως τον καταντήσαν τον αδερφό μου, φλούφλι. Τον είδατε, Ούτε να ευχαριστώ. Εγώ φταίω. Τι έγινε ρε παιδιά? Γιατί τσακώνεστε? Αφού είσαστε πολύ αγαπημένα αδέρφια. Μάκη, πόσες μπύρες έχεις πει? Το νησί του θησαυρού βρισκόταν με... Ξέχασα το μπουρζάκι. Τι κάνεις εσύ εδώ, ρε? Τίποτα. Τι είναι αυτό? Είχα μια απορία και επειδή η Ελένη δεν μπορεί να μου τη λύσει. Εσύ, κλέβεις σημειώσεις της Ελένης. Εγώ να κλέψω? Για ποιον με πέρασες? Για τον Μπιν Λάντεν. Για ποιον σε πέρασα, ρε? Για ποιον σε πέρασα, παλιό στο κόλλο. Σήκω στα χέρια σου. Σήκω στα χέρια σου, σε ψάξω. Πού το σκονάκι, πού το άφησες? Λέγε που το έχεις. Μα δεν έχω τίποτα. Στο λέει ο γιος και δεν το πιστεύεις. Εσύ,
Θα με κάνεις πάλι ρεζίλη, λέγε, θα με κάνεις ρεζίλη. Όχι, το θέμα είναι ότι θέλω να περάσω για να είσαι ευχαριστημένος. Όπως η Ελένη με την Εύα και τη Φίφη. Ναι, αλλά αυτές διαβάζουν, ρε. Γι' αυτό πρέπει και εσύ να διαβάσεις. Το ξέρω, αλλά δεν είμαστε όλοι έξυπνοι σαν και εκείνες. Μέχρι και εσύ το λες. Μακάρι να μου σαν εκείνες. Εκείνες δεν κάνουν καν προσπάθεια. Καλά, παιδί μου, μην κλαις τώρα, μην βάζεις τα κλάματα. Μην το πεις στην Ελένη, σε παρακαλώ. Έχεις το λόγο μου, δεν θα πω τίποτα στην Ελένη. Ευχαριστώ. Και σε ορκίζομαι, θα γράψω τέλεια αυτή τη φορά. Άντε, γεια. Πολύ απότομα το άλλαξε αυτό το συναίσθημα. Όλοι οι μεγάλοι αθλητές ξεκουράζονται πριν τον αγώνα. Έχω αγώνα αύριο. Όχι, όλοι οι μεγάλοι αθλητές κάνουν μασάζ πριν τον αγώνα. Να σου κάνω λίγο. Όχι μόνο τώρα, δεν είναι για μασάζ. Λίγο, έτσι για το γούρι. Άμα κάνει μασάζ, θα αρχίσουμε μετά και τα δικά μας θα σέρναμε στο γήπεδο. Όχι, θα δυναμώσεις, θα ανέβουν οι ορμόνες, θα γίνεις λιοντάρι, θα γίνεις. Πιο πολύ λιοντάρι από ότι είμαι δεν γίνεται. Άκουσε, Ελένη, μ' άκουσε να σου πω τώρα για άλλη με την αλήθεια. Είναι γνωστό ότι έχω άριστη φυσική κατάσταση. Και ότι τέλος πάντων είναι πολύ γυμνασμένος, θες να δεις γράμμος στους κοιλιακούς, να σου δείξω. Σε πιστεύω. Ναι, έτσι γέλαμε. Τέλος πάντων, αφού επιμένεις, άντε, σβήστε το. Άντε, πάλι χέρι. Χοντρούλη μου, εσύ! Όχι, τι χοντρούλη μου! Μα τι είναι αυτό τώρα! Τι είναι αυτά, μόλις έξω το φως, σε παρακαλώ τώρα! Τώρα το χοντρέλεις το πράγμα! Ας τα κουτσου, τι φρατζολάκια, ας τα κουτσου! Άρχισε το φως! Άρχισε το φως! Τι κάνετε εδώ! Τι κάνετε, τι τρυπάνια! Τι κάνετε, ανοίγετε τρύπες με τρυπάνια! Είσαστε ανώμαλοι μπαριστιτζίδες, ανοίγετε τρύπα να βλέπετε τις αδερφές σας! Τι είσαστε... Γαμώ το κέρατο!